Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε ρε παιδιά ποιο είναι το θέμα. Καλέ, τι γίνεται. Έχουμε πανσέλινο στις 13, αλλά τι πετάχτηκε έτσι εδώ. Λοιπόν, κοίταξε, με την σελήνη για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να έκρυβες αυτά που ένιωθες μέσα σου, αλλά υπήρχαν πράγματα τα οποία δεν τα ήξερες, στο υποσυνείδητο υπήρχαν από πάντα και είχες μια αμφιβολία εσύ, μια σύγχυση, κάποια μυστικά που θεωρούσες ότι υπήρχαν και μπορεί να υπήρχαν κιόλας και τώρα ξέρεις η σελήνη τα φανερώνει όλα τα μυστικά, αυτά που κρύβονται, ό,τι και αν είναι κρυμμένο. Με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων είσαι σε μια φάση που τώρα τα κοιτάς πιο πρακτικά τα πράγματα, με ποια διαφορετική ματιά τα βλέπεις και με τα 10 πεντάκτηνα έρχεται μια καλή στιγμή για σένα μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, για χρόνια ίσως έτσι, κακής οικονομικής, δεν θα πω διαχείρισης γιατί γίνεται ένας χαμός στον πλανήτη, αλλά από κακή ενέργεια, δηλαδή χαμένα χρήματα, κάποια προνόμια που μπορεί να έχεις στο παρελθόν τώρα να μην τα είχες, αλλά για κάποια χρόνια έτσι συνέβαινε αυτό. Γενικά δείχνει τώρα με τη σελήνη που είναι στις 13 του μήνα, είναι στον άξονα ζυγού κρυού, μια δικαίωση έρχεται σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σου, τα χρήματα δηλαδή, και τα οικογενειακά σου, αλλά τα οικογενειακά σου που δεν αφορούν μόνο εσένα και τον σύζυγό σου, σύντροφό σου, και τη μαμά, τον μπαμπά, αδέρφια, τέτοια πράγματα ξαναενώνεστε εδώ πέρα, δείχνει ότι ενώνεται μια οικογένεια μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Μία ασφάλεια θα αρχίσετε να νιώθετε, αυτό λέει θα νιώσετε ότι έχετε πετύχει ένα μεγάλο επίτευγμα εσείς και ότι αυτοί ρε παιδί μου τώρα θα νιώσετε μια χαρά γιατί ξαναενώνεστε κάποια άτομα τα οποία όπως είπα είχαν απομακρυνθεί για το χύψη λόγο και βλέπετε τώρα ότι αυτό το κάνετε εσείς στην ένωση με δική σας επιρροή, με δική σας δουλειά. Έναν βασιλιά ράβδων έχουμε εδώ, έναν ακόλουθο γης, για περίμενε, και έναν βασιλιά νερού, μάλιστα. Εδώ έχουμε επανασυνδέσεις, έχουμε καινούριες γνωριμίες, έχουμε, χαμός γίνεται εδώ. Ένα σκορπιό έχουμε, ένα λιοντάρι έχουμε, μία βασίλισσα εγώ καιρό έχουμε και τον ακόλουθο δεν τον έχουμε γιατί δεν είναι τίποτα αυτός, είναι απλά σχεδιάζεται λέει τώρα στο σήμερα, υπάρχει ένας σχεδιασμός, είτε τον έχετε καταλάβει, γιατί εγώ νομίζω ότι τον έχετε καταλάβει, δηλαδή είναι σαν να σχεδιάζετε εδώ και καιρό κάποια πράγματα και τώρα να αρχίσουν να γίνονται πραγματικότητα που μέχρι τώρα μπορεί να μην το πιστεύατε κιόλας, μπορεί να περάσετε από μεγάλες διακοιμάνσεις γι' αυτό, αλλά ένας σχεδιασμός λέει που κάνατε ή κάνετε αρχίζει και παίρνει σάρκα και οστά σε ό,τι αφορά οικογενειακές καταστάσεις και ερωτικές καταστάσεις. Κάποιοι όπως είπα πριν είναι λογικό να θέλουν μια επανασύνδεση και κάποιοι όμως είναι λογικό να θέλουν μια καινούρια γνωριμία. Η καινούρια γνωριμία δείχνει να είναι σε μια περιοχή άλλη, ειδικά τώρα που καλοκαιριάζει σιγά σιγά, βλέπουμε το βασιλιά νερού να πιάνει εδώ τη θάλασσα, κοντά σε περιοχές τουριστικές που είναι πάρα πολύ λογικό. Πολλοί έρωτες το καλοκαίρι ανθίζουν άνοιξη καλοκαίρι, έτσι και εσύ θα ζήσεις εδώ μια ωραία περιπέτεια από ό,τι δείχνουμε, αλλά εδώ μας δείχνει ότι αυτός ο βασιλιάς θα σου αφοσιωθεί συναισθηματικά, οπότε επίσης μας τον βγάζει και με μια ισορροπία,
Άρα έρχεται μια ισορροπημένη σχέση που θα σε οδηγήσει η διαίσθησή σου σε αυτό, ένας βασιλιάς που θα σε υποστηρίξει, και για τις καινούριες γνωριμίες θα σου πω για έναν βασιλιά ράβδων, ο οποίος αυτός τώρα έχει ένα όραμα στη ζωή του, έχει προοπτικές, θέλει προοπτικές να έχει, επιχειρηματίας, μπορεί να το γνωρίσει στη δουλειά του δηλαδή, έχει μια πολύ μεγάλη εικόνα για τον εαυτό του, αλλά και γενικά έχει μεγάλη εικόνα γύρω του, και λέει τώρα αυτός έρχεται για να σου φέρει μια αισιοδοξία, επανασύνδεση είπα εδώ, ή ανάποδα το είπα τώρα, ούτε που τα θυμάμαι πως το είπα, το είπα για καινούρια αρχή είναι εδώ με τον βασιλιά του νερού, και επανασύνδεση είναι με τον βασιλιά της φωτιάς. Δεν θα το σταματήσω το βίντεο για να δω τι, έτσι μου βγαίνει, όπως το είπα τώρα, οπότε έτσι είναι. Κάποια σχέδια λοιπόν που θα κάνουν τα όνειρά σας πραγματικότητα, στα επαγγελματικά σταθερότητα. Τα κορίτσια βλέπουμε εδώ πέρα ότι μπορεί να ξεκινήσουν κάτι δικό τους ή να έχουν ήδη ξεκινήσει κάτι δικό τους και να έρθει μια σταθερότητα και σε αυτό μετά από καιρό, δηλαδή να παλεύατε πολύ καιρό για να πετύχετε κάτι και τώρα να βλέπετε τα πρώτα βήματα. Δεν είναι απλά τα πρώτα βήματα. Έρχεται πλούτος, λέει, στα κορίτσια που περιμένανε πολύ καιρό. Μάλιστα. Και αυτό βγαίνει τελευταία πάρα πολύ. Για να δούμε. Ωραία πράγματα έρχονται και πραγματικά είναι ένα χρονικό διάστημα τώρα. Πραγματικά που στο λέω εδώ και καιρό. Το περιμένουμε αυτό το διάστημα, έτσι λίγο να πάρουμε κάποιες ανάσες, γιατί δεν κλείνει καλά, δεν έκλεισε καλά το πρώτο τρίμηνο. Και είπαμε θα πιάσει και λίγο από τα μισά του Απρίλη. Να είναι όλα με καθυστερήσεις, όλα χάλια, οικονομία χάλια, όλα χάλια, και μέσα εκεί να προσπαθούμε εμείς να καταφέρουμε να ανταπεξέλθουμε. Έτσι πήγαινε μέχρι τώρα. Από εδώ και πέρα, ειδικά από τις 21 του μηνός και μετά, κάπως τα πράγματα λοιπόν για κάποιο χρονικό διάστημα λίγο σώζονται. 6 ξύφοι λοιπόν, επανασύνδεση, ξαναλέω, με έναν άνθρωπο που έγινε η αποδοχή μαθημάτων, έτσι. Ένας υδροχόος εδώ είχε κρατήσει απόσταση, ή και εσείς μπορεί να κρατήσατε απόσταση, μια κατάσταση πάρα πολύ περίεργη, δύσκολη και για τους δύο, ιδιαίτερα για σένα που ακούς, μοναξιά, πόνος, εγκατάλειψη, πληγές. Βλέπω εδώ ότι τα βάλατε με τα κύματα, δηλαδή στην κυριολεξία εδώ πέρα δείχνει ότι είχατε να δώσετε πολύ μεγάλες μάχες από τη στιγμή που χωρίσατε με αυτό το άτομο. Μιλάμε, τα 6 ξύφοι έχουν να κάνουν με κατάθλιψη, έχουν να κάνουν με αλλαγές που ήρθαν από εκεί που δεν το περιμένετε, αλλά τώρα αυτός ο άνθρωπος λέει ότι θέλει να κάνει επανασύνδεση μαζί σου, έχοντας τους 9 ράβδους όμως. Αυτό και χθες έβγαινε στο live, η 9 ράβδη μας λέει ότι έρχεται φοβισμένος πίσω. Φοβισμένη αν είσαι αγόρι εσύ που ακούς. Έρχεται λοιπόν με τους 9 ράβδους, δείχνει θα δοκιμαστεί η πίστη σου εδώ πέρα πάρα πολύ με αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή είσαι και εσύ στα όρια σου πλέον και δείχνει ότι θα δεχτείς μια επανασύνδεση, αλλά ξέρεις και εσύ έχεις τραυματισμό μέσα σου, είσαι κοντά και στην επιτυχία και στην αποτυχία, δηλαδή έχεις και εσύ τραυματισμό. Οπότε θα πρέπει λίγο να το σκεφτείς αυτό εδώ πέρα τώρα, αυτή την ιστορία, να τη σκεφτείς και να δεις τι θα κάνεις, γιατί πάντα σου λέω ότι πρέπει οπωσδήποτε να ξέρεις τι γίνεται, τι σου γίνεται, γιατί αλλιώς θα έχεις, δηλαδή τι σου γίνεται εσύ ξέρεις, ενώ ρε παιδί μου, εάν το συγχωρείς αυτόν τον άνθρωπο ή όχι, γιατί είναι κάτι που στο αναφέρω πάντα. Έχει μεγάλη σημασία για μας να ξέρουμε αν μπορούμε αυτόν τον άνθρωπο να τον συγχωρέσουμε. Έτσι λοιπόν και οι δυο σας τραυματισμένοι πάτε σε ένα καινούριο ξεκίνημα. Με τα 5 ξύφη, πολλοί κόσμος γύρω σας δείχνει ότι δεν θέλει θα έρθετε σε σύγκρουση ρε παιδί μου. Δεν θέλει καθόλου να ασχοληθείτε με αυτό το άτομο και θα βιώσετε μία εχθρικότητα, αλλά εσείς λέτε ότι θα το παλέψετε
με οποιοδήποτε κόστος. Δηλαδή, μπορεί από τη δική του πλευρά ή από τη δική σας πλευρά να νιώσετε κάτι σαν εχθρικότητα, σαν bullying, δηλαδή τόσο πολύ θα... Τόσο πολύ λοιπόν κάποιοι δεν θα θέλουν αυτή την επανασύνδεση. Εσείς όμως λέτε ότι με τον πύργο που ζήσατε και βιώσατε στο παρελθόν, έχετε καταλάβει τώρα πια ότι δεν πρέπει να ακούτε κανέναν, παρά μόνο τους ανθρώπους που έχετε δει ότι σας έχουν σταθεί, σας έχουν υποστηρίξει και ότι κατά μία έννοια εσείς ξέρετε τώρα πια μέσα από την εμπειρία που ζήσατε πώς να ξαναχτίσετε με γερά θεμέλια αυτήν τη σχέση. Για να δούμε. Ναι, και μάλιστα με τα 10 ξύφη λέτε ότι το χειρότερο που ήταν να πάθετε, το πάθατε εδώ, γιατί με τα 10 ξύφη είναι αυτό που είπα και λίγο πριν, ότι σας πρόδωσε και οποιοσδήποτε εδώ πέρα, δηλαδή και αυτοί που δεν ξέρατε σας προδώσαν εδώ. Και λέτε ότι δεν μπορεί κανένας άλλος να μου κάνει τώρα κακό, γιατί αυτό που είπα ότι ό,τι ήταν να πάθω το χειρότερο το έχω πάθει, και έτσι τα μαχαιρώματα, τα πισόπλατα, ξέρεις αυτά τα γνωστά. Τέλος πάντων, βγαίνετε από μια πολύ βαθιά κρίση, που σας άφησε βέβαια βαθιές πληγές για μεγάλο χρονικό διάστημα, τώρα προσπαθείτε να τις θεραπεύσετε. Εντάξει, ότι είχατε καταρρεύσει, εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα αυτά τα πράγματα, και περισσότερο σας είπα ότι κουραστήκατε πολύ από την προδοσία των ανθρώπων και η κατάρρευση ήρθε από εκεί. Δηλαδή το ότι ξυπνήσατε μια μέρα και δεν σας στήριξε κανείς. Εκεί καταρρεύσατε, νομίζω πιο πολύ σας πείραξε όλο αυτό. Έλα όμως που ο τροχός τι κάνει, γυρίζει τα πράγματα, φέρνει τα πράγματα τα πάνω κάτω. Έτσι είναι. Ο τροχός λοιπόν λέει τώρα ότι ήρθε η ώρα να γυρίσει η τύχη σας. Κάτι που δεν ξέρω αν το περίμεναν όλοι αυτό ή αν χαίρονται για σας, για την καλή σας τύχη. Όμως έτσι είναι οι κύκλοι στη ζωή, είναι μία τα πάνω, μία τα κάτω. Η μοίρα μας έχει γραμμένα πράγματα ή γράφουμε τη μοίρα μας, θα σε γελάσω εδώ, αν και νομίζω ότι λίγο τη γράφουμε εμείς. Εννοώ, ρε παιδί μου, ότι φτιάχνουμε εμείς λίγο τη ζωή μας, ξέρεις. Το σύμπαν λοιπόν που είμαστε εμείς έχει τον έλεγχο τώρα πια, έχει τον έλεγχο εσύ της κατάστασης, και αυτές τις αλλαγές που έρχονται, είπαμε, αυτές οι αλλαγές φέρνουν ένα κύκλο, κλείνουν ένα κύκλο, ένα καρμικό κύκλο μέσα από πάλι απρόσμενα γεγονότα, αλλά αυτή τη φορά, ακριβώς αυτό, αυτή τη φορά καλύτερα από ποτέ, γιατί αυτό το ζευγάρι, είπαμε το καρμικό ζευγάρι, είναι οι ερωτευμένοι, είναι ένα ζευγάρι που έχει ζήσει μια θεϊκή αγάπη στο παρελθόν, δεν την είχε καταλάβει τότε, δεν είχε αντιληφθεί πόσο ισχυρό ήταν αυτό αν το δουλεύανε λίγο, έτσι γίνεται όμως. Και τώρα λέει, συνδέεστε εσωτερικά ψυχικά, έχετε μια απίστευτη ψυχική σύνδεση, και αυτή η σύνδεση που θα ξαναείστε μαζί θα γίνει από επιλογή. Δεν θα γίνει, δηλαδή ξέρεις τώρα πια, πας συγκεκριμένα, λες είναι καρμικό μου, το ξέρω, παιδευτήκαμε, ζήσαμε αυτό και αυτό, κατάλαβα γιατί έγινε αυτό, έτσι. Τώρα λοιπόν έρχεται αυτή η σχέση και εναρμονίζεται με την στιγμή, είναι δηλαδή η κατάλληλη στιγμή, να σου το πω έτσι, και αυτή η ένωση έχει αξίες, έχει ισορροπία, έχει ενότητα, έχει ρομαντισμό, τα έχει όλα. Νέα πεντάκτηνα, εννοείται ότι μιλάμε για επανασύνδεση, μια επανασύνδεση που θα σας φέρει, θα γίνει μέσα από μια προσπάθεια όμως που αυτή τη φορά θα αποδώσει, γιατί είπαμε τώρα έχετε πια τη γνώση, έχετε κάνει τη γνώση εδώ, έχετε πάρει τα μαθήματα. Στο βίντεο σήμερα το άλλο που κάνω για σήμερα έχει να κάνει με τις καρμικές σχέσεις, με τις αδερφές ψυχές, τις δίδυμες φλόγες, τα καθρεπτίσματα, που έχει μια πολύ μεγάλη σύνδεση με αυτό το άνοιγμα που βλέπω τώρα. Πάρα πολύ μεγάλη σύνδεση, γιατί είπαμε ότι όλα γίνονται για κάποιο λόγο και πρέπει να μάθουμε το λόγο. Αν δεν μάθουμε το λόγο δεν τελειώνει το κάρμα. Μόλις μάθεις το λόγο ή το απελευθερώνεις ή διορθώνεται την κατάσταση όπως βλέπουμε εδώ με τα 9 πεντάκτηνα, μία σταθερότητα, απόδοση. Έρχεται λοιπόν αυτό το άτομο και αυτό, δες τι γίνεται εδώ,
έρχεται λέω και βγήκε το άρμα, τρέχοντας έρχεται κιόλας, όχι απλά έρχεται. Με το άρμα που λες, άκου τώρα εσύ, μια δράση λέει, μια επιτυχία, γιατί αυτός ο άνθρωπος θέλει να προχωρήσει μπροστά, να έρθει σε σένα και θα δώσει μάχη και αυτό το άτομο, ενώ στο παρελθόν δεν έδινε μάχη για σένα, τώρα θα τη δώσει τη μάχη, γιατί λέει ότι έρχεται με αποφασιστικότητα, ενώ στο παρελθόν δύο δυνάμεις μαχότανε ενάντια σε αυτή την κατάσταση, δηλαδή το καλό και το κακό, το άσπρο και το μαύρο, βλέπεις το άλογο, μεταφορικά. Τώρα όμως λέει ότι εσείς οι δύο έχετε ένα κοινό σκοπό και ο κοινό σκοπός που έχετε είναι να χτίσετε, είπαμε, αυτή τη σχέση από την αρχή όμως, από την βάση του. Λοιπόν, με τα 7 κύπελα που λες, είπαμε ότι ψάχνει το σκοπό αυτό το άτομο και το έχει. Κοίτα, εκεί οι δύο κάρτες είναι του νερού, δηλαδή, ξέρεις, εμείς του νερού είμαστε λίγο σε αυτά, άμα δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, είμαστε στα χαμένα τελείως. Προσπαθεί λοιπόν αυτό το άτομο να ξεφύγει από κάποιες καταστάσεις που είχε μπλέξει και με ψευδαισθήσεις κρατιόταν εκεί, ήταν εκεί, έμενε εκεί χωρίς να έχει σκοπό. Τώρα ψάχνει το σκοπό, ψάχνει τον δρόμο, ψάχνει τον τρόπο, είπαμε τον βρίσκει γιατί πραγματικά μοιάζουν αυτές οι δύο κάρτες στο τι λένε. Έψαχνε και οι δύο κάρτες μας μιλούν για το σκοπό που ψάχνει αυτό το άτομο. Εννοείται γυρίζουν τα πράγματα και γίνεται η επανασύνδεση, αλλά όλα αυτά γίνονται ταυτόχρονα τώρα, καταλαβες. Μέσα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου υπήρχε μια αναποφασιστικότητα, είπαμε, γιατί υπήρχε ένα χάος. Με τον ακόλουθο των ράβδων έχουμε κάτι σαν τοξότη εδώ. Βλέπεις το στόχο. Ο τοξότης τι κάνει? Ο τοξότης βάζει στόχους, απλά. Και επίσης τι κάνει? Ζει την περιπέτεια, δηλαδή χώνεται με τα μούτρα, δεν φοβάται να ρισκάρει, ψάχνει να βρει λύσεις και βρίσκεται ακριβώς αυτή τη στιγμή, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, βρίσκεται ακριβώς σε αυτό το σημείο ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, που ψάχνει να βρει τις λύσεις. Λοιπόν, μάλιστα, για να δούμε τι άλλο μας λέει. Και με το πολύ ακόλουθοι βγήκαν εδώ. Λίγο επίφοβο αυτό, γιατί ο ακόλουθος σημαίνει ότι είναι και ανώριμος ή μικρότερης ηλικίας. Αλλά εδώ να ξέρεις, το παίρνουμε από την αρχή, ότι θα ξεκινήσει η σχέση από την αρχή. Γι' αυτό και μας βγαίνουν ακόλουθοι, γιατί μπορεί να μην δώσετε κάποια ευκαιρία και να πάτε στην καινούρια γνωριμία που μας βγήκε και θα σου πω σε λίγο για αυτήν. Με τον ακόλουθο των Ξυφών λοιπόν, αυτός ο τύπος εδώ, πολύ πνευματώδης, πολύ έτσι επικοινωνιακά και με πολύ προσεκτικό τρόπο θα κάνει κάποιες επικοινωνίες, ειδικά τώρα που γύρισε ορθόδρομος ο Ερμής, γιατί ο ακόλουθος των Ξυφών έχει να κάνει και με τις επικοινωνίες, ότι δεν υπήρχαν και επικοινωνίες λόγω αυτού του γεγονότας των αναδρομών. Είπαμε το πρώτο τρίμηνο ήταν αρκετά χάλια σε αυτό το κομμάτι της επικοινωνίας των ανθρώπων, πολλά νεύρα. Ήμασταν όλοι στην τζίτα, όχι τώρα σου λέω είναι λίγο η άνοιξη, λίγο το καλοκαίρι, θα μας φέρει μια θετικότητα και ο ήλιος μόνο, φαντάσου. Πόσο μάλλον και κάποια γεγονότα που αρχίζουν λίγο ορθοδρομούν και στρώνουν. Με τον ακόλουθο Ξυφών λοιπόν μας λέει ότι βρίσκεται σε επιφυλακή και ψάχνεται αυτό το άτομο, διψάει λέει για γνώση, για να δει, να προσπαθεί να κατεβάσει κάποια ιδέα για να δει πώς να σε πλησιάσει και διψάει για γνώση για να δει πώς θα ανταπεξέλθεις εσύ σε όλο αυτό. Βασίλισσα νερού της υπομονής, την ξέρεις τώρα αυτή πια. Κοίταξε, αυτή λέει ότι ενδιαφέρεται για αυτό το άτομο, έχει κάνει τα πάντα, βλέπεις γύρω της αυτή η Βασίλισσα έχει ενέργειες. Η Βασίλισσα του νερού είναι μια γυναίκα η οποία έχει συγκλονιστική διαίσθηση, που και η ίδια δεν πιστεύει τη διαίσθησή της, δηλαδή πριν ένα χρόνο της ενημερώνει το σύμπαν τι θα γίνει σε ένα χρόνο, απλά επειδή δεν το ξέρει εκείνη τη στιγμή μπερδεύεται. Το λάθος που κάνει είναι ότι μπερδεύεται συναισθηματικά, οπότε δεν τα ξεχωρίζει μέσα στο μυαλό της και το δέχεται όλο αυτό, το λέει με έναν άγαρπο τρόπο, γιατί δεν το ξέρει καλά, ειδικά άμα δεν έχεις ασχοληθεί με τις ενέργειες, και ο άλλος μπορεί να τον περάσει για τρελό αυτόν τον άνθρωπο όταν σου λέει ότι θα γίνει αυτό και το ξέρω. Τέλος πάντων, αυτή η Βασίλισσα λοιπόν
έχει κάνει τρομερή υπομονή και επίσης μπορεί, αν είχατε οικογένεια, να υποστηρίξατε πολύ την οικογένειά σας, για να δούμε τι γίνεται. Επίσης κάτι ήθελα να σου πω, ότι στους Ιχθύς έρχεται πολύ μεγάλη τύχη μετά από πάρα πολλά χρόνια, και είχαμε καταρχήν τα 2,5 χρόνια του χρόνου, είχαμε τον ουρανό, είχαμε και τι δεν είχαμε, και εμείς από το 19 κάποιοι μπερδεύτηκαν με τα οικονομικά τους, άλλοι από το 9, χαμός έχει γίνει εδώ. Έρχεται τύχη λοιπόν, βλέπεις, η βασίλισσα βγαίνει σαν καρκίνο, σαν ενέργεια, αλλά έχει και τον Ιχθύ. Είναι όλα τα ζώδια επάνω της, αλλά είναι σαν Ιχθύς περισσότερο εμένα μου βγαίνει. Τέλος πάντων, ένα λιοντάρι βλέπω εδώ. Η βασίλισσα του νερού επίσης είναι και αυτή πάρα πολύ περήφανη, και από παιδική ηλικία έχει πολλά τραύματα αυτή η βασίλισσα. Είναι μια βασίλισσα που υποφέρει από παιδική ηλικία. Λοιπόν, γιατί δεν την καταλαβαίνει ο κόσμος, ξέρεις, όλα αυτά τα γνωστά. Τώρα λοιπόν βρίσκει την απίστευτη δύναμή της, αγαπάει τον εαυτό της. Μέχρι τώρα όχι, νοιαζόταν μόνο για όλο τον κόσμο, εκτός από την ίδια. Βρίσκει λοιπόν μια εσωτερική δύναμη, αυτή η δύναμη την οδηγεί γιατί έχει άστρο, έχει μπροστά της τρόπους τώρα πια που... και θάρρος, έχει τρομερό θάρρος. Θα συμφωνήσω. Λοιπόν, με τη συμπόνια, τι είπα εγώ, αυτή την κάρτα, πώς φορές λέω ότι είναι η καλοσύνη η δύναμη αυτής της κάρτας, αυτή η βασίλισσα του νερού, έχει αυτή την καλοσύνη λοιπόν, και για να δούμε, και όλο αυτό γίνεται για την ολοκλήρωση. Από τα 7 κύπελα πάμε στα 10. Ξεκαθαρίζει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος ότι θέλει την ευτυχία. 10 κύπελα είναι και πάλι Ιχθύς. Ξεκαθαρίζει λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει θέλει την ευτυχία, οικογένεια, παιδιά, ευτυχισμένη σχέση, αρμονία, αγάπη, υποστήριξη, σταθερότητα, και οι δυο σας εδώ θα νιώσετε ότι έχετε την ανάγκη να κάνετε οικογένεια, αν δεν είχατε. Να νιώσετε, παιδί μου, σπιτική χαρά, να το πω έτσι. Εντάξει, λοιπόν, άρα, έχουμε, τώρα θα σου πω, έχω ένα καρκίνο, ένα λιοντάρι, ένα ψάρι, ένα τοξότη, έναν ζυγό, περίμενα θα σου πω, ένα σκορπιό, έναν Ιχθύ σου είπα φαντάζομαι, τι άλλο έχω, δίδυμο έχω, βεβαίως έχω δίδυμο, τοξότη σου ανέφερα, οι δίδυμοι είναι οι εραστές, 9 πεντάκτηνα παρθένο έχω λοιπόν και λιοντάρι, όπως είπα πριν, από όλα τα ζώδια έχω, ή από αυτά τα ζώδια που ανέφερα, αν έχει ζώδιο ή οροσκόπο, εσύ ή το άλλο άτομο που σε ενδιαφέρει, ζώδιο ή οροσκόπο. Άρα λοιπόν έχουμε κεντρική κάρτα επανασύνδεση 9 πεντάκτηνα, και πάω να σου πω λίγο τώρα για την καινούρια γνωριμία. Κάποιοι λοιπόν εδώ, παρόλα όσα είπα πριν ότι κάποιοι είναι πολύ δυναμικοί, κάποιοι όμως λένε μέσα τους ότι εγώ θα προχωρήσω παρακάτω έπειτα από πολύ μεγάλη μάχη που δώσατε με το μέσα σας, και μάλιστα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα είχατε πολύ αναποφασιστικότητα και πολλές φοβίες. Να αρχίζετε λοιπόν τώρα, χτίζετε τον εαυτό σας σιγά σιγά, δυναμώνετε, και αρχίζετε και βάζετε καινούριους στόχους, και πρώτος σας στόχος είναι μάθηση. Έχετε μάθει τα 9 πεντάκτηνα, εκπαιδευτήκατε ή είστε σε φάση που εκπαιδεύεστε, γιατί βρήκατε μία, λέει, καταπληκτική ιδέα την οποία θα την κάνετε πράξη, και ο στόχος σας τώρα είναι τα επαγγελματικά σας πάρα πολύ έντονα, επίσης με αλλαγές. Αλλάζετε σπίτι εδώ, τι γίνεται, όλοι στον πλανήτη Γη θα αλλάξουν σπίτι. Αγορά σπιτιού, αλλαγές σπιτιού, ταξίδι, δουλειά, ταξίδι γενικότερα. Φέρνετε τα πάνω κάτω στη ζωή σας, κάτι που επέμενα εγώ ότι έπρεπε να το κάνετε από πέρυσι, αλλά δεν ήσασταν έτοιμοι περισσότεροι, σας έπιασε εξαπρόπτου. Τώρα όμως σου δίνεται, τώρα ειδικά στο δεύτερο εξάμηνο σου δίνεται η ευκαιρία να κάνεις ριζικές αλλαγές με μια καινούρια γνωριμία που θα την κάνεις σε μετακίνηση επάνω. Θα συναντήσεις λοιπόν το άλλο σου μισό, και από εκεί που, ειδικά αν είσαι εκπαιδευτής, εκπαιδεύτρια, δάσκαλος, δασκάλα, γενικά
με μεταφορές αν ασχολείσαι, με αυτοκίνητα αν ασχολείσαι η δουλειά σου, τι άλλο, με ίντερνετ αν ασχολείσαι, επιχειρηματίας αν είσαι, γενικά πάλι θα σου βάλω όλα τα επαγγέλματα, ούτως ή άλλως, γιατί ούτως ή άλλως σε όλους απευθύνεται αυτό. Εκεί λοιπόν που ένιωθες προδοσία και πήρες μαθήματα και χτυπιώσουνα και έλεγες εγώ ξανά τίποτα, αρχίζεις λοιπόν και βγάζεις αυτό το πράγμα από πάνω σου, δυναμώνεις, βρίσκεις την περηφάνεια σου, λες όχι, εγώ θα συνεχίσω τη ζωή μου και μάλιστα θα τη φτιάξω με τον καλύτερο τρόπο που μπορώ, γιατί ξέρω ότι καρμικό δεν έχω μόνο ένα τούτο από εδώ, λίγο από εδώ πες, λίγο από εκεί πες, κάπως το κατάλαβες αυτό το πράγμα, ότι καρμικό δεν είναι μόνο ένα. Και έτσι λοιπόν, εκεί που γυρίζουν τα πράγματα, έρχεται στη ζωή σου ένας δίδυμος εδώ, ζώδιο οροσκόπο Σελήνη, ή εσύ αν έχεις, είπαμε, αυτή την ενέργεια, η καρκίνος εσύ, δίδυμος αυτός ήταν άποδο. Γενικά δείχνει τοξότης όλα τα ζώδια τώρα, αλλά πολύ έντονα αυτά τα δύο θα το ζήσουν αυτό που λέω τώρα. Μία καινούρια γνωριμία, είπαμε, στα επαγγελματικά, σε επαγγελματικό χώρο ή μετακίνηση γι' αυτό. Εκεί λοιπόν, μόλις το δεις αυτόν τον άνθρωπο και οι δυο σας, εδώ τώρα τι γίνεται, και οι δυο θέλετε να ζήσετε μια περιπέτεια αλλά με καλή ενέργεια. Δηλαδή βάλατε λίγο μυαλό, θέλετε να το ξαναπιάσετε από την αρχή, να το ζήσετε ως περιπέτεια, γιατί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ήσασταν σε μία μοναξία και λέτε τώρα πάω να τα ζήσω όλα για όλα και πολύ καλά κάνεις. Και μάλιστα έχεις και ιδέες, τα καταστρώνεις ιδέες πώς θα το καταφέρεις όλο αυτό, γιατί τώρα είπαμε γνωρίζεις περισσότερα πράγματα. Όπως σου είπα λίγο πριν λοιπόν, με τους ιχθύς που βρίσκονται σε μια φάση μεγάλων αλλαγών στη ζωή τους, τεράστιων αλλαγών, είπαμε είχαμε τον χρόνο, πήραμε πολύ χοντρά μαθήματα, τα πάνω κάτω μας έφερε ο χρόνος, αλλαγές εκεί. Αλλαγές εδώ σε αυτή τη βασίλισσα μπορεί να έρθουν από απόσταση, μεγάλη απόσταση, μετακίνηση και εσείς εδώ. Γενικά πάτε σε μια ολοκλήρωση με τα 10 κύπελα, ακόμη και στις καινούριες γνωριμίες. Δηλαδή να κάνετε μια καινούργια γνωριμία η οποία θα οδηγήσει σε γάμο, τώρα έχετε παιδιά, θα κάνετε παιδιά, πάλι το ίδιο θα πω εδώ. Γενικά όμως θα έχουμε, είπαμε, γάμους, πολλούς μέσα στο 25 και στο 26, όχι ότι μετά δεν θα έχουμε. Λοιπόν, τι άλλο βλέπουμε εδώ, και εγκυμοσύνη. Εδώ βέβαια δεν την είδε στην εγκυμοσύνη γιατί τα παιδιά είναι γεννημένα εδώ, αλλά δηλαδή ή γίνεται μια επανασύνδεση με την οικογένειά σας ή δημιουργείται οικογένεια, παιδιά και είναι και αυτό μέσα στους στόχους σας. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι εκπαιδεύεστε συνεχόμενα και αρχίσατε τώρα να ανοίγει το μυαλό, να καθαρίζει το μυαλό, το πιο σημαντικό είναι αυτό, και μάλιστα γίνεστε και πιο κοινωνικοί τώρα. Μάλλον βλέπεις με τα 5 ξύφη είχατε κλειστεί και στον εαυτό σας φοβισμένοι, δεν θέλατε κανέναν. Αν είχατε πληγωθεί και από φίλους ειδικά, γιατί εδώ με τα 10 ξύφη η αλήθεια είναι ότι συνθέμελα έγινε μεγάλη ζημιά στη ζωή σας, οπότε είναι λογικό εδώ πέρα να μου λέτε ότι κλειστικά για μεγάλο χρονικό διάστημα στη ζωή μου με τα 10 ξύφη, και γιατί δεν άντεχα όλο αυτό το βάρος των ανθρώπων που είχα γύρω μου. Κατάλαβες, δηλαδή μου το λες έντονα αυτό τώρα. Οκ, αλλά αυτά μένουν στο παρελθόν. Με τους 9 ράβους αυτό που θα θέλω να σου πω ακόμα είναι ότι είσαι πάρα πολύ κοντά στην επιτυχία, πάρα πολύ κοντά, και χαίρομαι που έκανες αυτή την υπομονή, αυτή την επιμονή που έδειξες, αυτή την αντοχή που έδειξες, γιατί τα 10 ξύφη δεν είναι τόσο εύκολη κάρτα όσο είναι τα λόγια μου, γιατί τώρα τα λόγια μου ακούγονται κάπως εύκολα, αλλά επειδή τα 10 ξύφη είναι μια τρομερά δύσκολη κάρτα, εγώ θα σου πω ένα μπράβο και πρέπει να το πεις και εσύ στον εαυτό σου, για αυτή την υπομονή που έκανες με τον εαυτό σου και στάθηκες στα πόδια σου. Κάποια στιγμή, επειδή είπαμε λίγο, η περηφάνεια σου κάπως καταρακώθηκε, παρόλα αυτά και πάλι εσύ μπορεί για λίγο να έχασες έδαφος, αλλά μετά το ξαναβρήκες, γιατί είσαι και πολύ, είπαμε, ευαίσθητο άτομο εσύ που ακούς.
Έτσι λοιπόν, τώρα παίρνοντας τα μαθήματά σου, γυρίζεις τα πράγματα, μπράβο σου, έρχεται το άλλο σου μισό που όπως βλέπεις από την εικόνα, εντάξει είναι συγκλονιστική η εικόνα σε ό,τι αφορά τη σχέση αυτή, την καρμική, και εγώ τι θα κάνω τώρα, θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά και θα σου ξαναπώ. Σε προτρέπω να δεις λίγο το βίντεο. Αυτή τη στιγμή που το κάνω αυτό το βίντεο τώρα δεν έχει ανέβει ακόμα αυτό το βίντεο που σου λέω. Ελπίζω να έχει ανέβει, αν δεν έχει ανέβει θα ανέβει και σε κάνω μια παρότριση να το δεις που έχει να κάνει με τις αδερφές ψυχές, τις δίδυμες φλόγες, το καθρέπτισμα για να καταλάβεις τι είναι όλα αυτά που περνάς. Στο αναφέρω ξανά ότι είναι λίγο από πάνω τα πιάνω τώρα τα θέματα, αλλά θα σε βάλει σε μια διαδικασία λίγο να κουμπώσουν κάποιες σκέψεις που έχεις για όλα αυτά και γιατί τα περνάς όλα αυτά. Σε ευχαριστώ λοιπόν θερμά για αυτό που βλέπεις τα βίντεό μου, με υποστηρίζεις και στα δύο τα κανάλια. Σε αυτό το κανάλι, αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, κάνε και στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις το κουδουνάκι, πάτησέ το για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα περίπου ανεβαίνει ένα βίντεο. Στο άλλο κανάλι κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο, εκεί ανεβαίνει το βίντεο που σου λέω για τις σχέσεις που κάνω τώρα, μια ενότητα καινούρια που δεν έχει σχέση με τα ταρό, αλλά έχει σχέση με όλο αυτό σαν κατάσταση. Κάθε Δευτέρα, κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη, Σάββατο, λοιπόν εκεί περίπου στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live, παρεούλα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Στο Instagram τα Ρομάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρομάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάποια άλλα βιντεάκια. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά. Τι σου λέω πάντα, να προσέχεις τον εαυτό σου.